Γεια σας φίλες και φίλοι μου του καναλιού, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι ο Ακάς, είμαι αριθμολόγος, αστρολόγος και αναλυτής ταρό. Συγχωρέστε λίγο το λαιμό μου, είμαι λίγο βραχνιασμένος από τις καλοκαιρινές διακοπές και τις πολλές μπύρες που έπινα, λοιπόν, οπότε θα το συγχωρέσετε αυτό, αν κάνω κάποια πράγματα με τη φωνή μου, οκ. Okay. Λοιπόν, μη σας ενοχλώ και καθυστέρω άλλο. Θα κάνουμε λοιπόν ένα πολύ ιδιαίτερο ρίξιμο. Να πω όμως πρώτα απ' όλα ότι καλώς ήρθες στο κανάλι μου, για σένα τον καινούριο. Είμαι ο Ακάς, είναι το πνευματικό μου όνομα. Στο κανάλι μου εδώ πέρα, στη μεγάλη παρέα που έχουμε φτιάξει, κάνουμε αριθμολογικές αναλύσεις, αστρολογικές αναλύσεις, αναλύσεις ταρό βεβαίως, ρίξιμο ρούνων. Και μην ξεχάσεις, υπάρχει και το site μου, το akastaro.gr, ή μπορείς να το googlάρεις, γράψε akastaro ή akastaro γράψε στο Google ή οποιαδήποτε μηχανή αναζήτηση θα με βγάλει και πηγαίνει στο site μου, 5 δωρεάν υπηρεσίες για σένα. Γίνεται ήδη χαμός και σας ευχαριστώ για το site μου, διότι έχει πάρει κοντά, αν θυμάμαι καλά, στα 150.000 views συνολικά μέχρι στιγμής, και αυτό πραγματικά είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για μένα, για την εμπιστοσύνη που μου δείχνετε, αλλά και με βάση την επισκεψιμότητά σας. Και σας ευχαριστώ για τη στήριξη και για τα καλά σας λόγια και για την σύνδεση, την πνευματική την οποία έχουμε όλο αυτό το διάστημα και όλο αυτό τον καιρό. Να προχωρήσουμε όμως και να πούμε το εξής. Το θέμα μας σήμερα είναι ιδιαίτερο. Αν σας αρέσει θα γίνεται κάθε μήνα, αν δεν σας αρέσει το σταματάμε, δεν πειράζει, μια χαρά όλα. Έχει να κάνει με το τι δείχνει η ημερομηνία γέννησή σου για την ερωτική σου ζωή για τον κάθε μήνα. Επαναλαμβάνω, τι δείχνει η ημερομηνία γέννησή σου για την ερωτική σου ζωή κάθε μήνα. Μην ξεχάσεις, δεν θα το αναλύσω τώρα, υπάρχει ο συγκεκριμένος μήνας, ο Σεπτέμβριος, έχει μια αριθμολογική δόνηση 14. Στα ταρό, είναι το 14, είναι η Εγκράτεια, είναι μια πολύ όμορφη εικόνα εδώ πέρα. Είναι ο Αρχάγγελος Ραφαήλ ή ο Μιχαήλ αλλιώς, ψυχική κάρτα, είναι ψυχική κάρτα αυτή. Είναι ένωση συνεργασίας στο θετικό, έτσι. Και στο 5, κάνει, αν προσθέσω το 1 και το 4 μου κάνει 5, είναι, μου βγαίνει ο Ιεροφάντης. Μια ιδιαίτερη εικόνα και εδώ πέρα που δείχνει δουλειά, μυαλό, διάφορα στάδια, γνώση, πίστη, δείξη εμπιστοσύνη, όπως εδώ πέρα αυτός ο πεταλωτής, ας το πούμε, φροντίζει τα ζώα του, φροντίζει το στάβλο του κτλ. Έτσι φροντίζει και τη μίμηση τη δική σου στο ερωτικό κομμάτι. Ναι, ακριβώς όπως το ακούς είναι. Είναι ο δάσκαλος. Τώρα, ποιον δάσκαλο έχεις? Είναι ο σύντροφός σου, είσαι εσύ, είναι κάποιος φίλος, κάποια φίλη? Περισσότερα όμως στο βίντεο στο οποίο έχω ετοιμάσει που μιλάει για το Σεπτέμβριο και φυσικά δες και για τα ζώδια. Τι θα κάνουμε φίλες και φίλοι? Αυτή είναι η τράπουλα με την οποία θα ρίξουμε. Εδώ είναι οι αριθμολογικές κάρτες, είναι 9 στο σύνολο τις οποίες θα ρίξουμε. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις, θέλει μια πολύ μικρή προσοχή, δεν θα σε ζαλίσω πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ απλό τι θα κάνεις. Έχουμε λοιπόν ημέρα, θα τα φέρω και κοντά να τα βλέπεις, μήνα, έτος. Εντάξει, έχουμε ημέρα, μήνα, έτος. Αυτό που χρειάζεται να κάνεις, ας υποθέσουμε εδώ ότι έχουμε 23 11 του 2000, λέω μια τυχαία ημερομηνία, εντάξει, το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να προσθέσεις όλα τα ψηφία ένα προς ένα μεταξύ τους, δηλαδή 2 συν 3 συν 1 συν 1 συν 2, τι μου κάνει 2 και 3, 5 και ένα 6 και ένα 7 και 2, 9. Άρα εδώ έχουμε τον αριθμό 9. Αυτό που χρειάζεται λοιπόν να κάνεις είναι ημέρα, μήνα, έτος, να το προσθέσει να φτάσει σε έναν ακέραιο αριθμό. Άντε άλλο ένα παράδειγμα, να βάλω το 11 Δευτέρου του 2001, ας πούμε, εντάξει. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ πέρα? Αυτό το κάνουμε 1 και 1, 2, 2 και 2, 4 και 2, 6 και 1, 7. Τα προσθέτω όλα ένα προς ένα για να φτάσω σε ένα τελικό αριθμό. Οι αριθμοί θα είναι από το 1 μέχρι το 9. Αυτή θα είναι η μοναδική αριθμή. Δηλαδή που θα φτάνεις πάντα στο σύνολό τους. Οπότε προσθέτεις τα νούμερα μεταξύ τους. Να το αφήσω αυτό εδώ πέρα. Είναι σημαντικό διότι έτσι βλέπουμε τον πυρήνα της δόνησης της ημερομηνίας γέννησης. Λέγεται δρόμος ζωής ή πεπρωμένου ή δρόμος πεπρωμένου. Και τα δύο είναι σωστά, άλλοι το λένε δρόμο ζωής, άλλοι το λένε δρόμο πεπρωμένου, είναι εντάξει, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε αυτό, αλλά με αυτόν τον τρόπο όμως θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να γίνει πιο προσωποποιημένο, πιο προσωπικό. Μην μπερδευτείτε, δεν είναι μόνο η ημέρα γέννηση, είναι ολόκληρη η ημερομηνία. Για να φτάσουμε στο δρόμο ζωής και βεβαίως εδώ να πω ότι στο κανάλι μου, ναι, υπάρχει στο κανάλι μου
Στο βίντεο κάτω από εδώ θα υπάρχει ένα link το οποίο θα σας πηγαίνει στη συμβατότητα δρόμων ζωής. Δηλαδή να μπορείτε να δείτε τις συμβατότητες τη δική σας και του ανθρώπου του οποίου σας ενδιαφέρει. Οπότε, πρωτού ξεκινήσουμε όμως να κάνουμε κάτι σημαντικό. Για να μπορέσουμε να βάλουμε τις βάσεις μας. Και θα δείτε πόσο όμορφη σύνθεση θα γίνει. Για το Σεπτέμβριο λοιπόν, τι δείχνει η ημερομηνία γέννησή σου για την ερωτική σου ζωή. Βάσει της ημερομηνίας γέννησης, όπου είναι πιο προσωπικημένο, πιο συγκεκριμένο, η ενέργεια είναι πιο συγκεντρωμένη γενικότερα στην ημερομηνία γέννησης, που είναι από τις πιο σημαντικές ημερομηνίες, διότι και η αριθμολογία αλλά και η αστρολογία, και στα ταρό βεβαίως, υπάρχουν ειδικά ρεξίματα βάσει ημερομηνίας γέννησης, στηρίζονται λοιπόν σε αυτούς τους πολύ σημαντικούς αριθμούς. Βεβαίως παίζει ρόλο και η ημέρα γέννησης, αρκετά ανακάτεψα, και θα σας πω τι θα κάνουμε και η ημέρα γέννησης, αλλά κυρίως αυτό κάνουμε. Εντάξει, δείτε στην αρχή πώς το κάνουμε. Είναι πάρα πολύ απλό. Προσθέτουμε ένα προς ένα τις ημερομηνίες γέννησης, μέχρι να βγάλουμε ένα μονοψήφιο αριθμό. Εγώ τώρα θα κόψω. Και θα δούμε τις γενικές ενέργειες στο ερωτικό κομμάτι του Σεπτεμβρίου. Έχει βγει μια αρσενική ενέργεια, είναι ο βασιλιάς μπαστούνι, το αφήνω εδώ πέρα, θα σας πω τι θα κάνουμε. Έχει βγει μια δεύτερη ενέργεια, είναι το 8 μπαστούνι λοιπόν, άρα έχουμε δύο φωτιά, άρα έχουμε πολύ σημαντικές δυνατές ενέργειες φωτιάς και έχουμε και μεγάλη αρκάνα, έχουμε το μάγο. Τις παίρνω, τις αφήνω εδώ πέρα αυτές, θα τις χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε τη σύνθεσή μας. Τις αφήνουμε εδώ, γιατί θα κάνουμε μια ιστορία εδώ πέρα. Ιστορία η οποία θα είναι για τον κάθε... Οπα, να το φέρω λίγο πιο εδώ γιατί δεν φαίνεται. Πολύ ωραία, θα φέρω και το κάτω. Όπου θα είναι πιο προσωποποιημένες ανάλογα με την ημερομηνία γέννηση και θα κάνουμε μια σύνθεση. Θα δείτε πώς θα γίνει. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ξεκινάμε. Είναι ο αριθμός 1. Ο αριθμός 1... είναι ο δρόμος ζωής 1, ο αριθμός πεπρωμένου 1, είναι όσοι έχετε γεννηθεί, όσοι έχετε δρόμο ζωής 1, και το αφήνω εδώ πέρα, δεν θα σας αναλύσω για τον αριθμό 1 της ημέρας, μιας και κοιτάμε συγκεκριμένα πράγματα. Λοιπόν, ας τα φέρουμε εδώ πέρα και πάμε τώρα, λίγο να ανακατέψω, να δούμε την ημερομηνία γέννησή σου, την ερωτική σου ζωή για το μήνα Σεπτέμβριο, εξελίξεις, παγίδες, συμβουλές. Η ημερομηνία γέννησή σου λοιπόν, που αντιστοιχεί στους αριθμούς, μπορούν να αποκαλύψουν κρυμμένες ενδείξεις για την προσωπικότητα τη δική σου, αλλά και να μαρτυρήσουν γενικότερα κάποια δεδομένα για τις σχέσεις με οποία θέλουμε ή έχουμε. Λοιπόν, μισό λεπτό. Ας κάνω ένα έτσι ιδιαίτερο στυλ, μάλιστα. Η κρίση λοιπόν. Εδώ τι έχουμε, ο τροχός της τύχης. Και εδώ έχουμε λοιπόν και το 7, μάλιστα, το 7 κούπα. Πάμε να κάνουμε τη σύνθεσή μας. Φαίνονται εδώ πέρα τα χαρτιά. Το κυρίως μήνυμα του μήνα είναι αυτό εδώ, το οποίο θα είναι σταθερό για όλους τους αριθμούς. Ένας βασιλιάς υπάρχει εδώ πέρα, γρήγορα μηνύματα αλλά και στόχοι και ένας μάγος. Υπάρχει η κρίση. Ο τροχός της τύχης για εσάς που βγήκε το αίμα, που και αυτό εδώ πέρα μας κάνει και τον αριθμό 1, γιατί είναι ο αριθμός 10, κάνει και αυτός, αν προσθέσω το 1 και το 0 μου κάνει 1, αλλά έχουμε και το 7 κυπέλλον. Για πάμε λίγο φίλες και φίλοι να τα δούμε, για λίγο να κάνουμε μια σύνθεση τώρα εδώ πέρα της ιστορίας, στο ερωτικό κομμάτι. Τι αποκαλύπτει λοιπόν? Εσύ ζητάς δικαιοσύνη. Εσύ ζητάς δίκαια πράγματα. Αν έχεις πληγωθεί από αυτόν τον άντρα στο παρελθόν, που φαίνεται και λίγο έτσι μου βγαίνει αλαζόνας, διαισθητικά το λέω εδώ, μου βγαίνει πολύ αλαζόνας, μου βγαίνει εγωκεντρικός. Εσύ θέλεις ίσα πράγματα, θέλεις δικαιοσύνη, γιατί έχει βγει η κρίση, αλλά έχεις περάσει και κρίση μέσα από αυτή τη σχέση ή περνάς κρίση μέσα από αυτή τη σχέση. Αποζητάς κιόλας κάτι να φανερωθεί. Εδώ είναι να φανερώσω, εδώ αυτός ο Άγγελος κάτι φανερώνει. Ζητάς κάτι να φανερωθεί, να φανερωθεί αυτός, να φανερώσει τα αισθήματά του, να φανερώσει τις προθέσεις του. Ζητάς διακαώς βέβαια και αλλαγή της τύχης, δηλαδή να αλλάξει τύχη. Να αλλάξει τα ερωτικά,
να γίνει κάτι καλύτερο, να γίνει κάτι πιο τυχερό, κάτι πιο όμορφο. Όμως, ο τροχός της τύχης χτυπιέται ανάμεσα στην κάρτα της κρίσης, όχι της δικαιοσύνης, στην κάρτα της κρίσης και στο 7 κούπα. Το 7 κούπα θα το φέρω κοντά. Το 7 κούπα είναι ιδιαίτερο. Το 7 κούπα μιλάει για τις 7 θανάσιμες αμαρτίες. Το 7 κούπα μιλάει για τις επιθυμίες που έχεις στον ερωτικό τομέα, αλλά μιλάει και για τις αποτυχίες. Είναι μια δύσκολη κάρτα, είναι από τις περίεργες κάρτες. Έχει όμως τον αριθμό 7, πράγμα που σημαίνει ότι δεν πρέπει να εγκαταλείψεις εσύ να ελπίζεις για μια πνευματικότητα μέσα στη σχέση και για μια ειλικρίνεια μέσα στη σχέση και να κυνηγάς όχι επιθυμίες οι οποίες είναι λίγο φαντασμένες. Πρέπει να γίνεις λίγο πιο ρεαλιστής, λίγο πιο ρεαλίστρια θέλω να σου πει εδώ πέρα. Έχεις ευλογία, γιατί το 7 είναι και ο αριθμός της ευλογίας και μέσα από τις δυσκολίες, γιατί το μήνυμα είναι ότι είναι μέσα από τις δυσκολίες ο αριθμός 7 σου δίνει ευλογία. Και βέβαια εδώ σημαίνει και το 7 γενναίες. Έχεις κάποια χαρίσματα, τα οποία σε βοηθάνε σε αυτές τις σχέσεις. Εδώ ο Σεπτέμβριος είναι περίεργος. Έχουμε τον μάγο, όπου ο μάγος θέλει να σου πει ότι ήρθε η στιγμή να δεις τι θέλεις να κάνεις. Τι θέλεις να υλοποιήσεις από αυτή τη σχέση. Ποιο είναι αυτό το κίνητρο το οποίο υπάρχει σε αυτή τη σχέση. Πώς αποκαλύπτονται, πόσα πράγματα. Από την άλλη, αυτός εδώ πέρα ο άντρας, γιατί είπαμε κάνω μια σύνθεση τώρα εδώ, αυτός εδώ πέρα ο άντρας είναι λίγο περίεργος, διότι αυτός ο βασιλιάς έχει κάποιους στόχους και βάζει κυρίως στόχους οικονομικούς, στόχους προσωπικούς, όποιος είναι ο προσωπικός στόχος για τον καθένα. Και εδώ έχουμε αρσενικές ενέργειες, εδώ πέρα είναι αρσενικές ενέργειες. Ο Σεπτέμβριος λοιπόν εδώ πέρα είναι σε σύνθεση με τη δική σου την ενέργεια, την ημέρα με ημερομηνία γέννησης 1, δρόμο ζωής 1, η δρόμο πεπρωμένου 1, λίγο αλλοπρόσαλλος. Αυτό που σου μένει εδώ σε σένα είναι ότι εσύ έχεις δύο μεγάλες αρκάνες, ο Σεπτέμβριος έχει μία μεγάλη αρκάνα, είναι ότι περνάς αυτή την περίοδο και από πολύ μεγάλα, από πολύ μεγάλες δοκιμασίες και από πράγματα που θέλεις να ξεκινήσεις από την αρχή. Γιατί εδώ ο μάγος είναι το ένα, έχει βγει το ένα και σε σένα, πράγμα που σου μιλάει και για καινούργια ξεκινήματα, αλλά ίσως και για επανεκκίνηση, όχι για όλους, για κάποιους, δεν μπορώ να το προσδιορίσω αυτή τη στιγμή, θα το προσδιορίσω ως εξής. Όσοι στην αριθμολογία σας έχετε τον αριθμό 10 στην καρμική σας σειρά ή στους 5 βασικούς, ας το πούμε, αριθμούς, έχετε το 10, τότε ευνοείστε περισσότερο σε θέματα σχέσεων. Ξεκαθαρίσματα καλύτερα, επαναπροσδιορισμό της σχέσης, μιλάμε, επικοινωνούμε, τουλάχιστον γίνεται μια αρχή. Εντάξει. Αν είστε τώρα σε μια προχωρημένη σχέση, εδώ σημαίνει ότι πρέπει πάλι να επαναπροσδιοριστείτε. Χρειάζεται να τα βάλετε πάλι κάτω. Διότι εδώ τα χαρτιά, κανένα από αυτά τα χαρτιά δεν μιλάει για έρωτα. Κανένα από αυτά τα χαρτιά δεν μιλάει, δεν είναι θετικό γενικότερα για σχέσεις. Δεν σημαίνει ότι είναι κακό, σημαίνει όμως ότι εσείς πρέπει, είναι τουλάχιστον σαν συμβουλή από τα ταρό, καλό θα είναι να υπάρξουν κάποιες επανεκκινήσεις όσον αφορά στο κομμάτι των συζητήσεων. Υπάρχουν και άλλοι αριθμοί εδώ, θα σας τους πω. Εδώ πέρα υπάρχει ο αριθμός 8, όποιον αφορά, ο αριθμός 1, όποιον αφορά, ο αριθμός 20, ο αριθμός 10 και ο αριθμός 7. Μπορεί να είναι ημερομηνίες, σημαδιακές, μπορεί να είναι συμπτώσεις, μπορεί να είναι... Δείτε τι είναι αυτό το οποίο σας εσείς συντονίζεστε καλύτερα. Λοιπόν, αυτό ήταν για τον αριθμό 1. Τα μαζεύω, μισό λεπτό, αφήνουμε την πάνω στήλη δηλαδή, θα αλλάξω τον αριθμό 1, φεύγει αυτός εδώ πέρα και έρχεται ο αριθμός 2. Όσοι έχετε δρόμο ζωής πεπρωμένο, αριθμό 2. Μιλάω στην αρχή του βίντεο πώς βρίσκουμε τον αριθμό μας. Είναι πολύ εύκολο, προσθέτουμε την ημερομηνία γέννησής μας, όλοι, δηλαδή ημέρα, μήνας, έτος, ένα προς ένα για να βγάλουμε έναν συνολικό αριθμό.
Και πάμε τώρα στον αριθμό 2. Όσο έχετε τον αριθμό 2, τι σημαίνει, τι δείχνει η ημερομηνία γέννησής σου για την ερωτική ζωή και συγκεκριμένα για το μήνα Σεπτέμβριο. Εξελίξεις παγιές έθεσε μόνο του. Αυτό είναι μια από τις πολύ καλές κάρτες, η οποία είναι ο ήλιος. Είναι ένα μήνυμα. Είναι αισιόδοξο μήνυμα, σαν να λέει ότι όλα καλά θα πάνε, ρε παιδί μου. Κράτα μια θετική στάση. Βρες κάποιες θετικές λύσεις, ψάξε να βρεις το θετικό κομμάτι στην όλη ιστορία και κάπου αυτό θα σε οδηγήσει σαν μοίρα, σαν πεπρωμένο, θα σε οδηγήσει σε θετικά πράγματα. Το ξαναβάζω μέσα για να επιλέξω εγώ, ωραία. Λοιπόν, μισό λεπτό, εδώ είμαστε. Μάλιστα, ένας υπότης φωτιά λοιπόν μπαστούνι. Έχουμε λοιπόν το 7 μπαστούνι εδώ, πρέπει να διεκδικήσεις πράγματα. Και εδώ βγαίνει και το 4. Και το 4 μπαστούνι. Πολύ φωτιά εδώ, πολύ πάθος. Εδώ στο δεύτερο deck, μάλλον στο δεύτερο στρώσιμο, έχουμε πιο συμβατές ενέργειες. Έχουμε πολύ φωτιά εδώ. Εδώ υπάρχει όλο φωτιά. Εδώ εσείς αναζητάτε το πάθος. Εσείς αναζητάτε την κατάκτηση, το πάθος και το σεξ σε όλες του τις εκφράσεις. Και ρομαντικό, και πιο μπρουτάλα το πούμε, και πιο παθιασμένο, και πιο με πόθο, και πιο τώρα θέλω αυτή τη στιγμή. Δηλαδή έχει όλες αυτές τις εκφάνσεις, οι οποίες είναι απολύτως φυσιολογικές. Επειδή μιλάμε για εξελίξεις όμως, κάτι πρέπει να υπερασπιστείτε. Εδώ πρέπει να βάλετε ένα στόχο και κάτι να υπερασπιστείτε. Υπερασπίζεστε, θα σας το φέρω να το δείτε κοντά. Πρέπει να υπερασπιστείτε τώρα τα ιδανικά σας, τη θέση σας, την επιμονή σας, την τοποθέτησή σας. Τη θέση σας πάνω σχάρι. Η θέση σας είναι χωρίζω διότι βρήκα κάτι καινούριο. Η θέση σας είναι οκ, εντάξει, χώρισα αλλά τα ξαναβρίσκω με κάποιο τρόπο διότι τι κάνετε, αναζητάτε την ευτυχία αλλά πρέπει να πολεμήσετε. Για να βρείτε την ευτυχία πρέπει να πολεμήσετε. Πρέπει να γίνετε λίγο μάγος, να βρείτε ποια είναι αυτά τα κλειδιά τα οποία ανοίγουν όλες αυτές τις κλεισμένες πόρτες της ψυχής ίσως αυτού του άντρα της αρσενικής ενέργειας ή, αν το φέρω κοντά, αυτής της γυναίκας. Είναι, μοιάζει έχει μια θηλυκή κατά κάποιο τρόπο φιγούρα. Λοιπόν, αν είστε άντρας, σημαίνει ότι πρέπει να πετύχετε το στόχο αυτής της γυναίκας, να συμβαδίσετε με το δικό της στόχο. Αν είστε γυναίκα, πρέπει να συμβαδίσετε με αυτόν εδώ πέρα. Και να γίνετε και μάγος. Δηλαδή, που λένε ο μάγος, να γίνει ο μάγος, να βρω λύσεις. Εδώ μιλάει για κατάκτηση. Εδώ μιλάει για όρμα. Εδώ είναι ο υπότης μπαστούνι, που σημαίνει βεβαίως και η σεξουαλικότητα και η δύναμη και το πάθος. Είναι και η ευτυχία. Εδώ, σαν ιστορία, είναι μια όμορφη ιστορία η οποία εξελίσσεται. Είναι σαν να λέει ότι πάμε να χτίσουμε και να βρούμε την ευτυχία, την οποία εγώ θα παλέψω για αυτή και θα φτάσω στην άλλη άκρη του κόσμου για να τη βρω. Και όχι μόνο αυτό, θα πάω, αν είμαι γυναίκα, θα πάω να τον βρω, να τα βρούμε μαζί, να βάλουμε στόχους και να κάνουμε τα δικά μας μαγικά. Γιατί αυτός ο άντρας θέλει λίγο μαγικά. Αν είστε άντρας, να το πάμε λίγο διαφορετικά, σημαίνει ότι αυτή η γυναίκα θέλει συγκεκριμένους στόχους. Οι στόχοι τώρα για την κάθε γυναίκα μπορεί να είναι διαφορετικοί. Άλλη μπορεί να θέλει να κάνει οικογένεια. Άλλη μπορεί να θέλει μια ειλικρινή κουβέντα. Άλλη μπορεί να θέλει το πάθος. Άλλη μπορεί να θέλει την κατάκτηση. Έτσι, ο άντρας, το αρσενικό εδώ να την κατακτά, να την κυνηγάει, να τη θέλει σαν τρελός, ρε παιδί μου. Αυτό το πράγμα. Είναι και το φλερ ένα παιχνίδι. Είναι και οι σχέσεις και το φλερτάρισμα και το κομμάτι της προσέγγισης είναι και αυτό ένα παιχνίδι το οποίο ανοίγει τις καρδιές και πολλές διαδρομές, ας το πούμε. Όμως εσείς που έχετε τον αριθμό 2, αυτό που χρειάζεται είναι πάθος. Αυτό πρέπει να βρείτε. Είναι μια περίοδος που ο Σεπτέμβριος, είπαμε, είναι καρμική περίοδος, γιατί και αυτά εδώ πέρα τα χαρτιά είναι και καρμικά, και αυτό εδώ πέρα είναι καρμικό χαρτί, το οποίο σημαίνει ότι ό,τι δίνω θα πάρω. Και ό,τι δίνει ο άλλος θα πάρει, έτσι. Αλλά κάπου όμως μπορείτε να τα βρείτε. Εγώ νιώθω λίγο θετικά σε αυτό το κομμάτι εδώ πέρα. Νιώθω ότι υπάρχει μια καλή εξέλιξη εδώ. Αν δεν υπάρξει καλή εξέλιξη, είναι διότι αυτός εδώ έχει κάνει ζημιά. Αυτός εδώ δεν έδωσε το πραγματικό, γιατί μιλάμε για πραγματικό πάθος, όχι για υποκριτική, έτσι. Δεν έδωσε το πάθος που χρειαζόταν για να προχωρήσει το ερωτικό κομμάτι. Okay. Εντάξει, μια χαρά είναι. Δεν είναι άσχημα, αλλά είχαμε και τον ήλιο στην αρχή
που ο ήλιος σημαίνει, πάλι φωτιά εδώ, σημαίνει να βγει όλο εκείνο το δυναμικό. Όλη εκείνη η δύναμη, το πείσμα, η αιμονή, η κατάκτηση, το φλερτάρισμα το ωραίο, έτσι, το σπινθυρό βόλο της φωτιάς, στο οποίο ο άλλος ή η άλλη δεν μπορεί να αντιδράσει, διότι κατακτιέται, και το λέω με την καλή την έννοια, διότι είναι τόσο ωραία αυτή η ενέργεια που παραδίδεται. Παραδίδεται στη χαρά. Κλείνουμε πολύ όμορφα λοιπόν, να τα μαζέψω αυτά τα χαρτιά. Παραμένει το ίδιο λοιπόν, πάνω όπως είπαμε, γιατί είναι οι γενικές ενέργειες, να το πάρω αυτό, του Σεπτεμβρίου στο ερωτικό κομμάτι. Εδώ λοιπόν, ο αριθμός 3. Δρόμο ζωή 3 ή αριθμό πεπρωμένου 3. Πώς βγαίνει, το έχω πει στην αρχή βέβαια του βίντεο, το επεξηγώ. Είναι πολύ απλή η διαδικασία. Προσθέτουμε την ημερομηνία γέννησής μας, έναν προς ένα τους αριθμούς μεταξύ τους, μέχρι να βγάλουμε έναν μονό αριθμό από το 1 μέχρι το 9. Όποιος είναι αυτός που θα βγει. Για να δούμε λοιπόν εσάς τώρα. Αριθμός 3. Τι έχεις να μας πει το θέμα μας, τι δείχνει η ημερομηνία γέννησής σου στην ερωτική σου ζωή. Οι αριθμοί λοιπόν αποκαλύπτουν κρυμμένες ενδείξεις, 6 πεντάκτινο, καρμικό αυτό, και μαρτυρούν αν είμαστε σε σχέση, τι συμβαίνει και η σχέση πώς θα θέλαμε να είναι. Άλλη κατάκτηση εδώ, μάλιστα, ορμάμε λοιπόν. Και βεβαίως εδώ τώρα έχουμε να κάνουμε και με τον Άσο. Για να δούμε τώρα εδώ. Εδώ οι αριθμοί που υπάρχουν είναι το 8, το 1, το 6 και πάλι το 1. Ο αριθμός 1... Το λέω εδώ γιατί παίζει έναν ιδιαίτερο ρόλο από ό,τι βλέπω. Πρωτοστατεί, ας το πούμε. Γιατί και ο βασιλιάς θα μπορούσε να πει ο αριθμός 1, γιατί και εδώ το μπαστούνι που κρατάει συμβολίζει τον αριθμό 1 και τη δύναμη και την εξουσία. Εσείς εδώ λοιπόν τώρα έχετε βαλθεί στον αριθμό, εσείς του αριθμού 3. Έχει λοιπόν μια πολύ παράξενη μίξη, έχει λίγο απ' όλα. Έχει απ' όλα τα καλούδια. Έχει αέρα, έχει δύναμη, έχει δικαιοσύνη, έχει όμως και θυμό. Έχει όμως και απογοήτευση. Έχει και συμβιβασμό, γιατί αυτή είναι μια κάρτα, το 6 πεντάκτινο, η οποία μιλάει, είναι και λίγο συμβιβαστική. Κοιτάξτε να δείτε, θα σου δώσω τόσα, θα σου δώσω τόσα, θα σου δώσω αυτό, εκείνο και όλα καλά. Και μιλάει και για ύλη και μιλάει και για χρήμα βεβαίως. Μπορεί εδώ να υπάρχουν και οικονομικές διαφορές. Μπορεί να υπάρχουν και κοροϊδία εδώ πέρα. Μπορεί να υπήρξε και κοροϊδία εδώ. Και κάπου λοιπόν τώρα αρχίζουν λίγο οι αντιθέσεις. Εδώ λοιπόν μιλάμε λίγο στο παρελθόν. Μπορεί να υπήρξε ένας άντρας ο οποίος σας ξεγέλασε και σας πήρε χρήματα ή σας κοροϊδέψε. Ή το αντίθετο, μπορεί να υπήρξε μία γυναίκα η οποία ξεγέλασε με πολύ ιδιαίτερο τρόπο που ούτε καν το κατάλαβε αυτός εδώ πέρα, γι' αυτό κοιτάζει σαν λίγο αποσβολωμένος προς το παρελθόν. Είναι αυτό που λέει, τι έγινε ρε παιδιά τώρα, πώς έγινε αυτό το πράγμα. Εδώ λίγο να το πάρουμε έτσι στο παρόν, γιατί κάνω λίγο διαφορετική ανάλυση αν παρατηρήσετε για το κάθε γενέθλιο αριθμό, διότι είναι άλλες οι ενέργειες και μπαίνουμε σε άλλα νερά, ας το πούμε. Εδώ λοιπόν έχει να κάνει με δύο διαφορετικά σχήματα. Εδώ έχει να κάνει αυτός ο υπότης ξυφών που εκπροσωπεί ζώδια του αέρα και αυτός εδώ πέρα που εκπροσωπεί ή αυτή εδώ πέρα που εκπροσωπεί ζώδια της φωτιάς. Ήρθε μια σύγκρουση. Είναι σαν να πολεμάνε. Να σας τους δείξω. Είναι σαν να πολεμάνε. Μήπως είστε σε μια σχέση ή σε μια διαδικασία που είστε στα μαχαίρια που λένε. Αυτή στοχεύει ψηλά, αυτό στοχεύει ορμά. Και θυμός. Αυτή η σχέση λοιπόν μπορεί να είναι καρμική, έχει μια ιδιαιτερότητα, θα σας την πω. Ή θα είναι η σχέση καρμική, η οποία είναι άσπρο-μαύρο, πλακωνόμαστε, αλλά είναι αυτό που λένε μαζί δεν μπορούμε και χώρια δεν αντέχουμε. Οπότε είναι τσακωμός ξανά μαζί, τσακωμός ξανά μαζί. Υπάρχουν δύο ζευγάρια, έτσι. Τσακωμός ξανά μαζί, τσακωμός ξανά μαζί. Ή τότε μπαίνει επίσης μια άλλη ενέργεια εδώ, εξαρτάται τώρα βέβαια και από τους αριθμούς, τους υπόλοιπους που υπάρχουν βεβαίως. Αλλά βάζουμε ένα κεντρικό σημείο εδώ, είναι ότι έχετε διαφορετικούς στόχους. Αλλού εκείνη, αλλού άντας. Αλλού για αλλού. Και κάπου δεν συντονίζεστε. Αυτός θέλει να κατακτήσει τον κόσμο,
να βγάλει λεφτά, να αποκτήσει τίτλο, να προχωρήσει, να κάνει. Το κάνει όμως με έναν βίαιο τρόπο και απαιτητικό τρόπο και απατηλό και τοξικό τρόπο. Εσείς όμως έχετε άλλους στόχους που κοιτάνε και προς τα πάνω. Και πέρα από τους στόχους είναι και το μήνυμα. Εσείς το επικοινωνείτε. Λες, εγώ δεν θέλω αυτή τη διαδικασία. Εδώ τώρα έχουμε άσο, άσο. Ο μάγος με το ξύφος. Εδώ υπάρχουν και εδώ κάποιες παγίδες στον ερωτικό κομμάτι. Είναι ο άκρατος εγωισμός, η αποξένωση, η απομόνωση και εσείς ζητάτε δικαιοσύνη. Είτε είστε άντρας είτε γυναίκα, ζητάτε δικαιοσύνη και να δουν την αξία σας. Δεν με είδες. Δεν μου έδωσες την αξία που χρειαζόμουν, λέει εδώ πέρα. Είναι δύο αυστηρά χαρτιά. Αυτό είναι ένα αυστηρό χαρτί γενικότερα. Ο άσος ξυφών είναι τα αυστηρά χαρτιά. Ένα από τα περίεργα χαρτιά. Ένα χαρτί κιόλας επίκλησης. Ένα χαρτί το οποίο φωνάζει στο Θεό. Ένα φωνή, είναι μια φωνή, ναι, που σκούζει, ουρλιάζει πραγματικά από την αδικία και λέει δεν με ακούει κανείς. Δεν υπάρχει κάποιος εκεί πάνω να με ακούσει, να με δει, να με καταλάβει. Είναι ένα χαρτί λίγο καταλαβίστικο εδώ. Εσείς λοιπόν του 3 έχετε περάσει ή ο Σεπτέμβριος είναι λίγο ακαταλαβίστικος, λίγο περίεργος, λίγο ιδιαίτερος και θέλει ιδιαίτερη προσοχή στο πώς θα επικοινωνείτε, είτε είστε άντρας είτε γυναίκα, διότι μπορεί να θυμώσετε τον άλλον πάρα πολύ. Δεν το θέλετε έτσι. Ο υπότης εδώ ξυφών είναι από τις κακές κάρτες. Το μόνο θετικό είναι ότι okay, πάμε για κατάκτηση, πάμε με δύναμη, πάμε αυτό. Αλλά γίνεται και καταστροφικός. Εδώ αν παρασύρει τα χρώματα είναι δυσίωνα. Είναι σκοτεινά. Γιατί έχει σκοτεινιά αυτός ο υπότης. Πηγαίνει για να το πούμε έτσι, πηγαίνει με ορμή, πηγαίνει με οργή, πηγαίνει με θυμό. Και δεν είναι μια κατάλληλη εποχή εσείς για να μπορέσετε αυτή τη στιγμή με αυτό το θυμό να επικοινωνήσετε. Θα διαλυθούν όλα. Αυτό που χρειάζεται όντως είναι γνωρίζω, όχι εγωισμός, γνωρίζω, ωριμότητα, δικαιοσύνη, βάζουμε στόχους, ποιοι είναι οι στόχοι σαν σχέση, μιλάμε ανοιχτά για τη σχέση, που πηγαίνει, αν υπάρχει μέλλον, τι συμβαίνει. Ένα συμβασμός χρειάζεται και να ξέρετε, εδώ μιλάει ότι ό,τι δώσεις θα πάρεις. Αλλά μιλάει για συμβασμό όμως. Κάπου ίσως πρέπει εσείς να συμβαστείτε. Έτσι τουλάχιστον λέει αυτή η σύνθεση. Από την άλλη όμως, έχετε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ένα πολύ δυνατό χαρτί. Παίρνω την αξία μου και φεύγω. Και πηγαίνω εκεί που μου δίνουν αξία. Είναι πολύ δυνατή κάρτα. Είναι πολύ γραφική κάρτα, όπως βλέπω, πολύ ωραία χρώματα, η οποία μπορεί να μιλήσει και να μας πει και για ένα ευλογημένο μέλλον. Γενικά. Δεν ευνοούνται εδώ πέρα τόσο πολύ οι επανασυνδέσεις. Δεν ευνοείται τόσο πολύ, μάλλον αυτό που ευνοείται πολύ, να το πω διαφορετικά, ευνοείται πολύ ο συμβασμός και η επικοινωνία και η αξία. Αυτά ευνοούνται. Πάρτε το εσείς σαν μήνυμα, δείτε πώς μπορεί να ταιριάξει αυτό στη δική σας καθημερινότητα, στη δική σας ζωή, όσο μπορεί να ταιριάξει και από εκεί πέρα τα βλέπουμε και τα λέμε. Πάμε όμως τώρα στον αριθμό 4. Ο αριθμός 4 λοιπόν, είπαμε λοιπόν δρόμος ζωής ή δρόμος πεπρωμένο αλλιώς, αριθμός 4. Έχετε εσείς πυρήνα τον αριθμό 4. Δεν σας αναλύσω τι σημαίνει το 4. Όσοι θέλετε υπάρχουν πολλά βιντεάκια τα οποία αριθμολογικά τα οποία τα αναλύω με μεγάλη λεπτομέρεια και φυσικά υπάρχει και το site μου στο οποίο και εκεί μπορείτε να δείτε πολλά πράγματα. Για μισό λεπτό τώρα να κάνουμε τη σύνθεσή μας. Μάλιστα, ένα 9 πεντάκτινο. Μοναξιά λίγο υπάρχει εδώ, αλλά καλά είστε. Το αστέρι, πολύ δυνατό χαρτί, πολύ αισιοδοξία και το επόμενο είναι η κρίση. Μάλιστα, καρμικά χαρτιά. Ισχυρά καρμικά χαρτιά. Για σας λίγο πρώτα να πάμε, 9 πεντάκτινο. Το 9 πεντάκτινο σημαίνει δίνω περισσότερο σημασία αυτή την περίοδο στο κομμάτι το προσωπικό το δικό μου της ύλης για εσάς τα τεσσάρια. Δίνω σημασία, βέβαια έχει και μια μοναξία εδώ, είμαι και λίγο μόνιμο σημαίνει. Μόνος μου ή μόνιμο. Περιμένετε βέβαια κάποιες εξελίξεις εσείς, τις περιμένετε εδώ με το γεράκι και όλα στο οποίο είναι έτοιμο να φύγει και να γυρίσει, αλλά
Έχετε και σταυρωμένα τα χέρια που σημαίνει και μια προσμονή, μια αυτή, αλλά περνάτε καλά. Είστε καλά σε γενικές γραμμές. Βέβαια, εδώ και πάλι έχουμε χαρτιά τα οποία δείχνουν μία, εδώ έχει πολύ ισχυρές θηλυκές ενέργειες, αλλά δείχνει και πάλι όμως λίγο μια μοναξιά. Δείχνει τη θηλυκή ενέργεια που είναι μόνη της και προσπαθεί με κάποιο τρόπο να βρει την πηξίδα της. Η θηλυκή ενέργεια, η γυναική ας το πούμε ενέργεια, εσείς δηλαδή τα κορίτσια, οι γυναίκες που προσπαθείτε να βρείτε την ταυτότητά σας, χωρίς να σημαίνει ότι θα χαθείτε μέσα στο αρσενικό στοιχείο, εδώ δεν χάνεστε, αλλά το ψάχνετε. Το θέμα αγάπης για σας περνάει μέσα από πολλά στάδια. Μάλλον περνάει μέσα από ιδιαίτερα στάδια, ποιοτικά στάδια. Ροή, εδώ έχουμε το ζώδιο της υδροχόου κιόλας, της ελπίδας, της ένωσης, το νερό σημαίνει συνέστημα, σημαίνει όμως και σεξουαλικότητα. Είναι η ένωση του υγρού στοιχείου, ας το πούμε έτσι, στο οποίο δημιουργεί ζωή. Και επίσης ο έρωτας βεβαίως και δημιουργεί ζωή και μετά βεβαίως ναι, okay, εντάξει, είναι και τα παιδιά εδώ, μπορεί να είναι και έχει διάφορες προεκτάσεις, αλλά ψάχνεστε όμως. Αυτή είναι η κάρτα που σημαίνει ελπίδα, αλλά ψάχνουμε. Δεν είναι κακή κάρτα, είναι από τις θετικές κάρτες, είναι το αστέρι που σημαίνει και ευλογία. Έχει 7 αστέρια πίσω, αν μετρήσετε τα αστέρια είναι 7, τα οποία σημαίνουν ευλογία. Αυτά τα 7 αστέρια σημαίνουν ευλογία, έχετε ευλογία και από πάνω. Θα το δούμε. Γιατί εδώ έρχεται και η κρίση. Η κρίση σημαίνει θέλετε να φανερωθεί κάτι, να αλλάξει κάτι με κάποιο τρόπο. Πιστεύετε πολύ στην θεϊκή ενέργεια, πιστεύετε στην πνευματική ενέργεια, γενικά πιστεύετε στην ενέργεια, αλλά το γήινο κομμάτι, γιατί η γη είναι το γήινο κομμάτι, αυτά είναι πνευματικές κάρτες, αυτή είναι γήινη κάρτα. Το γήινο σας κομμάτι περιμένει και είναι σαν να λέει, ξέρεις κάτι, περιμένω από εκεί πάνω να αλλάξει από μόνο. Δεν είναι άσχημα. Περιμένετε τον άντρα, ο οποίος θα έρθει να σας δώσει πάθος, αυτό περιμένετε, αυτό φαντάζεστε, αυτό είναι στη σκέψη σας. Και να πω και κάτι, μισό λεπτό, γιατί μου ήρθε φλασιά τώρα, απλά το λέω. Έχουμε τον αριθμό 8, τον αριθμό 1, τον αριθμό 9, τον αριθμό 17 και τον αριθμό 20. Όπου αυτοί οι αριθμοί κάπου, κάπως, με κάποιο τρόπο κολλάνε στη δική σας ζωή. Συμπτώσεις, συγχρονισμοί, μήνας, ημερομηνία, δρόμος, πεπρωμένο, ψυχή, ό,τι είναι, μοίρα, ίσως αστρολογική μοίρα, διάφορα πράγματα. Θα το δείτε εσείς καλύτερα. Εδώ έχουμε γη, λοιπόν, ζώδια γης, εδώ έχουμε υδροχό και εδώ έχουμε τώρα η ημέρα της κρίσης. Με προβληματίζει, πέρα από αυτό με προβληματίζει λίγο, διότι είναι και μια αφύπνιση για σας, σαν να πρέπει κάποιος πραγματικά να σας φωνάξει λίγο για να ξυπνήσετε. Αν ξυπνήσετε, γίνεστε μάγος, με την καλή την έννοια. Αν ξυπνήσετε, αφυπνιστείτε, τότε λέτε, οπ, κάτι γίνεται εδώ πέρα, κάτι αρχίζω και καταλαβαίνω πώς λειτουργεί το κομμάτι της ερωτικής ζωής. Εδώ σημαίνει, γιατί και αυτός και αυτοί κοιτάζουν ψηλά, αν μπορώ να το βάλω έτσι, είναι σαν να δείτε τώρα, σαν να την στοχεύει δηλαδή, είναι οι στόχοι σας. Τι στόχους έχετε εσείς από μια σχέση? Τι θέλετε από μια σχέση? Τι περιμένετε? Ή από έναν γάμο? Ή από μια επανασύνδεση? Ή από μια σχέση στην οποία εσείς κυνηγάτε, εσείς τα δίνετε όλα, αλλά ο άλλος δεν δίνει τίποτα? Γιατί εδώ έχουμε μία γυναίκα, γιατί εδώ είναι μία σύνθεση, έχουμε μία γυναίκα και εδώ έχουμε έναν άντρα, ο οποίος αυτός κοιτάζει τα δικά του, η γυναίκα κοιτάζει τα δικά της. Αντίθετες κατευθύνσεις. Συμβιβάζονται. Ναι, συμβιβάζονται. Πώς? Το κλείδι σας το έδωσα. Εδώ, με αυτές τις ενέργειες, που είναι η μέρα κρίσης, που είναι και λίγο, θα έλεγα, πλουτόνιες ενέργειες, δύσκολες ενέργειες, ψυχικές ενέργειες, όπου είναι τι θέλει η ψυχή σας στο κάτω-κάτω, τι θέλει η ψυχή σας, πού θέλει να πορευτεί, τι θέλει να κάνει. Γιατί πρέπει να τον ακούσετε την ψυχή σας. Μόλις αφυπνιστείτε, το όρι τεκ παίρνει το μήνυμα και έχουμε θετικά εδώ πέρα, έχουμε μια θετική αποτύπωση.
βρίσκετε το δρόμο σας, ξέρετε τι θέλετε, αλλά από την άλλη λέει και ένα άλλο κλειδί εδώ. Βγες από την απομόνωση. Έχετε μπει σε μια αυτοαπομόνωση για κάποιο λόγο. Θετικό, δεκτόν, ο καθένας ή καθεμιά έχει τη δική του, τη δική της ζωή, παίρνει τις αποφάσεις, αλλά εδώ δεν είναι μια απομόνωση. Πώς θα υπάρχουν εξελίξεις εάν δεν βγεις λίγο από τη μοναξιά σου ή από τον κήπο σου. Είσαι καλά, είσαι προστατευμένη, ναι, ή προστατευμένος, αλλά θέλει και λίγο ρίσκο εδώ πέρα η ζωή. Οπ, να το, προχώρησε εδώ. Κατά λάθος το έκανα, αλλά παίζει μεγάλο ρόλο. Και μάλιστα, θέλω να δείτε πώς τώρα έχει πέσει το φως και την καλύπτει εντελώς. Όλα στα ταρό είναι συμβολισμοί, είναι σημαδιακά. Τα πάντα, όλα. Όλα παίζουν ρόλο, ακόμα και παραμικρή λεπτομέρεια. Θα μου πεις, βρεακά, τι σημαίνει αυτό τώρα? Ναι, είναι τυχαίο. Εγώ το έκανα. Όμως, εδώ έχουμε και μια άλλη μικρή διάσταση που μπορώ να σας πω, που είναι να γεμίσεις φως. Να βάλεις πολύ θετικότητα φως στη ζωή σου. Πολύ θετική άβρα, θεραπεία στη ζωή σου. Για να μπορέσεις να έχεις εξελίξεις στο ερωτικό κομμάτι. Για να μπορέσεις να αφυπνιστείς και τότε γίνεσαι αστέρι. Γιατί είσαι το αστέρι. Και με αυτό το πολύ αισιόδοξο ολοκληρώνουμε το συγκεκριμένο κομμάτι και θα πάμε στο επόμενο. Να τα μαζέψω. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία η σύνθεση. Πολύ ωραία τα μηνύματα. Φεύγει το αριθμός 4, έρχεται το αριθμός 5. Δεν θα σας εξηγήσω τι σημαίνει ο αριθμός 5. Μπορείτε να δείτε και στο site μου και στα βιντεάκια τα οποία έχω φτιάξει τι σημαίνει. Για να το φέρω λίγο πιο εδώ, να φαίνεται καλύτερα. Για πάμε να δούμε αριθμός 5. Τι έχει να μας πει ο αριθμός 5 και γενικότερα για τη σύνθεσή μας που κάνουμε τα ερωτικά. Ω, γι' αυτό κράτηρα. Τι λες τώρα εδώ. Μπράβο. Μπράβο δύναμη. Μάλιστα. Προδοσία. Η αυτοκράτηρα που βίωσε την προδοσία. Και ένας άλλος βασιλιάς εδώ πέρα, ο οποίος μιλάει για ύλη, χρήμα και σταθερότητα, ίσως και φροντίδα, μάλιστα. Εδώ λοιπόν τώρα πάλι έχουμε προδοσία. Ξέρετε, αυτή τη στιγμή, γενικότερα με τη σύνθεση που βγαίνουν μέχρι στιγμής οι αριθμοί, οι συνθέσεις που βγαίνουν δείχνουν, ας μου επιτραπεί η κουβέντα, μία τραγικότητα, μία δραματικότητα όσον αφορά στο θέμα των σχέσεων. Αυτή η δυσκολία είναι που όλοι υποφέρουμε, να το πω έτσι, διότι άλλος δεν μπορεί να εκφραστεί, άλλος δεν ξέρει τι θέλει, άλλος δεν ξέρει τι στόχους έχει, άλλος φοβάται τον έρωτα, άλλος δεν μπορεί να ανοιχτεί, άλλος θα προδώσει για να πάει με κάποιον κάποια άλλη, για να ζήσει κάτι πιο δυνατό ίσως από αυτό το που ήδη ζει και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Εδώ έχει βγει η αυτοκράτηρα. Είναι πολύ δυνατή. Είναι μια γυναίκα, κυρίως γυναίκα φορά, με αυτοπεποίθηση, με δύναμη και ενεργειακά είναι πιο ισχυρή από αυτούς εδώ πέρα και από όλους αυτούς εδώ πέρα. Έτσι και αυτή η βασίλισσα έζησε μια τραγικότητα, μια προδοσία. Την μαχαίρωσαν πισόπλατα σε θέματα έρωτα, έτσι. Αυτό μπορεί να το βιώνετε και τώρα. Ενώ αισθανόσασταν ότι είχατε όλη εκείνη την ευκαιρία να βιώσετε, να ζήσετε, να κάνετε, όμως τελικά προδοθήκατε. Και μάλιστα προδοθήκατε, θα μπορούσα να πω, από έναν, δύο, τρεις αρσενικές ενέργειες. Οι αριθμοί που υπάρχουν εδώ είναι 8, ο 1, ο 3, ο 10. Ό,τι αυτό σας κάνει κλικ, με ό,τι συντονίζεστε. Αυτή η προδοσία λοιπόν, προσέξτε να δείτε, μιλάμε στο ερωτικό κομμάτι, μπορεί να είναι παλιοί έρωτες, μπορεί να είναι ένας γάμος, μπορεί να είναι ένας αραβώνας, μπορεί να είναι κάτι χάλασε στη μέση. Εσείς ξέρετε καλύτερα. Αλλά εδώ όμως, αυτή η αυτοκράτηρα έχει δει κατάματα να εξελίσσεται, να εκτιλήσεται στα μάτια της αυτή η προδοσία. Αυτός εδώ πέρα λοιπόν, ο βασιλιάς πεντάκτενο, και αυτός εδώ πέρα ο βασιλιάς, κοιτάνε σε αντίθετες κατευθύνσεις.
Είναι οι αρσενικές ενέργειες, μιλάω τώρα κυρίως για γυναίκες, είναι οι αρσενικές ενέργειες που εσείς κατά κάποιο τρόπο ανακατευθήκατε και κοιτάζατε σε άλλες, ας το πούμε, σε άλλες κατευθύνσεις. Αυτοί οι άντρες σας πηγαίναν σε άλλες κατευθύνσεις. Ο άλλος σας υποσχέθηκε πάθος, ο άλλος σας υποσχέθηκε φροντίδα και λεφτά. Αλλά με κάποιο τρόπο δικό τους σας πρόδωσαν. Εδώ λοιπόν υπήρχε ο βασιλιάς, εδώ υπάρχει αυτοκράτηρα. Είσαστε εσείς οι γυναίκες, και για τους άντρες θα μπορούσα να πω σε ένα επίπεδο, μάλλον όχι συγγνώμη, για τις γυναίκες, είστε πιο ισχυρές από αυτόν εδώ πέρα ενεργειακά. Αντίστοιχα οι άντρες σημαίνει εδώ ότι είστε λίγο πιο κάτω ενεργειακά από αυτή τη γυναίκα, με αυτή με την οποία εσείς στο παρελθόν ή και τώρα βεβαίως έχετε κάποια παρέδωση. Εδώ είναι το μήνυμα της προδοσίας. Εδώ είναι ξεκάθαρο. Μήνυμα προδοσίας. Έχετε προδοθεί και οι δύο με κάποιο τρόπο. Εδώ ο μάγος, επειδή ο μάγος είναι ο καλός ο μάγος, ο θετικός ο μάγος, μας μιλάει πάντα για κλειδιά. Το κλειδί εδώ για την εξέλιξη στην ερωτική ζωή είναι ο βασιλιάς πεντάκτηνο. Και θα μου πείτε τι, είναι η σταθερότητα, είναι, κρατάω ισορροπίες και ναι, κοιτάζω και το πνευματικό κομμάτι και το ερωτικό κομμάτι, αλλά και το οικονομικό κομμάτι και την οικονομική ανεξαρτησία, για να μπορέσει αυτή η αυτοκράτηρα ή αυτός ο άντρας να βρει ένα σταθερό έδαφος ώστε να φύγει η προδοσία, να θεραπευτεί, να καεί δηλαδή, να φύγει, να βρείτε δύναμη και να αποκτήσετε μία σταθερότητα στη ζωή σας. Επίσης το άλλο που θα μπορούσα να πω είναι ότι αν είστε γυναίκα αναζητάτε εσείς έναν άντρα ο οποίος να είναι εκεί για σας σταθερός. Μιλάμε για θετικές ποιότητες. Το κλειδί του μάγου είναι θετικές ποιότητες, έτσι. Όχι αρνητικές ποιότητες, γιατί αυτός αλλιώς γίνεται απατεώνας. Οι θετικές ποιότητες, δηλαδή κλέφτης, απατεώνας, πονηρός, το μόνο που σκέφτεται με το χρήμα και τίποτα άλλο. Στο θετικό όμως είναι ότι, οκ, okay, εντάξει, υπάρχουν τα φράγκα, να το πω έτσι. Υπάρχει όμως και ένα σταθερό έδαφος. Υπάρχει μια σταθερή σχέση, υπάρχει μια φροντίδα, υπάρχει μια υπευθυνότητα, μια κατανόηση. Και τότε αυτή η προδοσία φεύγει, αλλάζει η ιστορία αμέσως, φεύγει, γίνεται παρελθόν, αυτός μένει με την προδοσία του και εσείς τότε ξεκινάτε για νέα πράγματα. Αυτή η νέα, αυτή η αυτοκράτηρα μπορεί να αναγεννηθεί. Είναι μια κάρτα αναγέννησης. Γι' αυτό υπάρχει εδώ πέρα και αυτό το περιστέρι που είναι και η ευλογία. Στον έρωτα λοιπόν μπορεί να υπάρχει και αναγέννηση. Σε ένα επίπεδο βέβαια θα μπορούσα να πω ότι υπάρχει ερωτικό στοιχείο, σεξουαλική πράξη δηλαδή, ερωτική πράξη, ή ακόμα μπορεί να υπάρξει και γέννηση ή αλλιώς σύλληψη. Γιατί εδώ οι σχέσεις τώρα λίγο έχουν, αλλάξαν λίγο την ιστορία, γιατί έχετε πάρει το κλειδί, γίνονται πιο στέρεες, πιο σταθερές, και η αυτοκράτηρα έχει αφήσει πίσω την προδοσία, όποια και να είναι αυτή η προδοσία. Σκέψεις, συνέστημα, λόγια, πράξεις, παρελθόν, ό,τι. Αλλά υπήρξε μια προδοσία που σε αυτό το διάστημα παίζει καταλυτικό ρόλο. Ωραία λοιπόν. Για να προχωρήσουμε. Πήραμε και τα κλειδιά μας. Πήραμε και τα κλειδιά εδώ. Ωραία. Φεύγει λοιπόν ο αριθμός 5 και έρχεται ο αριθμός 6. Έχω πει στην αρχή του βίντεο πως βγαίνει, έχω δώσει παράδειγμα, είναι πολύ εύκολο. Προσθέτεται ημέρα, μήνα, έτος γέννησης, ένα προς ένα τους αριθμούς για να φτάσετε σε έναν τελικό μόνο, να το πούμε έτσι, αριθμό. Έναν αριθμό. Όσοι έχετε λοιπόν τον αριθμό 6, ο πυρήνα σα είναι ο αριθμό 6, είναι ο δρόμο ζωή, αλλιώ δρόμο πεπρωμένη, αριθμό πεπρωμένη. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στην αριθμολογία, σε εσά. Όπα, για το πεπρωμένο σα. Για να δούμε. Εδώ είμαστε. Μάλιστα. Αχα, σχέδια. Κάνατε σχέδια εσεί. Σχέδια με αυτόν ή εσεί σχέδια για να προχωρήσετε κάπου κάτι σε μια κατάσταση. Σελήνη μάλιστα. Πολλά κρυφά μυστικά ή ίσως και μία γυναίκα που μπήκε στη μέση ή μπαίνει στη μέση και έχουμε ένα εφτάρι εδώ, βγαίνουν αρκετά εφτάρια λοιπόν, που είναι το 7 πεντάκτημα.
Ευλογία. Το 7 πάντα είναι ευλογία, αλλά μέσα όμως από μια δύσκολη και επίπονη διαδικασία. Εδώ τώρα λοιπόν, για εσάς το του 6, υπάρχει μια πολύ ιδιαίτερη κάρτα, είναι κεντρική κάρτα, θα ξεκινήσω από αυτή, που είναι η Σελήνη. Η Σελήνη πάντα παίζει έναν πολύ ιδιαίτερο μυστικοπαθή, μυστήριο ρόλο στην ψυχοσύνθεση γενικότερα των ανθρώπων. Εδώ υπάρχουν καλά κρυμμένα μυστικά, φίλες και φίλοι. Η ψυχή σας κρύβει μυστικά, τα οποία δεν τα ομολογείτε. Ή αν τα έχετε ομολογήσει, τα έχετε ομολογήσει σε πολύ κοντινούς σας ανθρώπους. Στο ερωτικό κομμάτι, η Σελήνη είναι πολύ περίεργη, πολύ ιδιαίτερη. Μπορεί να γίνει σκοτεινή. Στο παρελθόν κάνετε σχέδια. Να το πάμε τώρα λίγο διαφορετικά για να κάνουμε όλο το χτίσιμο εδώ, την ανάλυση μας. Στο παρελθόν κάνετε σχέδια. Κατά κάποιο τρόπο στο μέλλον εδώ δείχνει ότι πρέπει να κάνετε υπομονή και να χτιστεί η σχέση πάνω σε, σε ευλογία, πάνω σε ευλογία, σε θετικές δονήσεις δηλαδή, σταθερότητα, αλλά και υπομονή. Για κάποιο λόγο εσείς πρέπει να κάνετε υπομονή. Και για κάποιο λόγο επίσης εσείς δεν είστε ικανοποιημένοι ή ικανοποιημένες από τη σχέση. Κάπου, κάπως, με κάποιο τρόπο, κάτι συμβαίνει εδώ και δεν υπάρχει αυτή η ικανοποίηση που θέλετε. Γι' αυτό και κάνετε σχέδια για να φύγετε. Δείτε εδώ. Κάνω σχέδια, κοιτάζω μπροστά, δεν είμαι τόσο πολύ ικανοποιημένος, ικανοποιημένη. Μπορεί να υπήρξατε εσείς αυτός ο άντρας που κάνει σχέδια που θέλει να φύγει. Ή εσείς να είστε μια γυναίκα που δεν ήσασταν στα σχέδια αυτού του άντρα, της αρσενικής ενέργειας. Είχατε στόχους, είχατε βάλει στόχους, είχατε ελπίδες, είχατε πολλά πράγματα που θέλετε να κάνετε, αλλά η ψυχή σας κατά κάποιο τρόπο έκλεισε. Και κλείνει, είναι και είναι κλειστή. Ο μάγος, ο θετικός μάγος, δίνει ένα κλειδί εδώ και λέει ότι είναι το 7 πεντάκτημα. Τα εφτάρια γενικά στα ταρό είναι ευλογίες οι οποίες έρχονται μέσα από πόνο και μέσα από δυσκολία. Λυπάμαι που το λέω αυτό, αλλά και πάλι εδώ όμως έχουμε για το μήνα Σεπτέμβριο γενικότερα, είπαμε είναι καρμικός μήνας. Ο μήνας Σεπτέμβριος, δείτε το βιντεάκι μου, δείτε και τα ζώδια, δείτε και αυτό εδώ πέρα, είναι καρμικός μήνας. Και όταν λέμε καρμικός μήνας, μιλάμε δυσκολίες. Μιλάμε, χρειάζονται συγκεκριμένες ενέργειες να γίνουν για να μπορέσετε να βγείτε, να πάρετε τα κλειδιά και να προχωρήσετε με πιο θετικό τρόπο από όταν δεν είχατε όλες αυτές τις πληροφορίες. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε το 8, το 1, το 7, το 3 και έχουμε επίσης και το 18. Το 18 μου κάνει 1 και 8, επίσης μου κάνει και 9. Το βάζω αυτό εδώ πέρα. Όσοι έχετε τον αριθμό 6, δείτε με ποιο τρόπο συντονίζεστε εσείς στο ερωτικό κομμάτι. Το κλειδί όμως είναι υπομονή. Το κλειδί είναι περιμένω. Το κλειδί είναι επικοινωνώ μέσα από μια ηρεμία. Αλλά κι εσείς όμως πρέπει να φουγκραστείτε τι θέλει η ψυχή σας τελικά. Π.χ. θέλετε πραγματικά την επανασύνδεση, θέλετε να είστε σε αυτή τη σχέση, θέλετε να είστε σε αυτό το γάμο, θέλετε να τα ξαναβρείτε με τον πρώην σας, πραγματικά όμως, ή απλά είναι, okay, εντάξει, είναι λόγω συνήθειας, ή είναι λόγω... Αλλά αυτή η κάρτα είναι κεντρική, επηρεάζει όλες τις υπόλοιπες κάρτες και έχει μια δυσκολία, δεν είναι εύκολη κάρτα. Διότι είναι δύσκολο να ακούσουμε την ψυχή μας γι' αυτό. Στο ερωτικό κομμάτι όμως, επίσης η Σελήνη, επίσης επηρεάζεστε πολύ από τη Σελήνη, Νέα Σελήνη και Παντσελήνη, πάρα πολύ, αλλάζουν η διάθεση σας αλλάζει συνέχεια, μπαίνετε από θλίψη σε χαρά, χαρά σε θλίψη, είναι χαρμολύπη που λέμε, εντάξει. Δεν ξέρει τι σας συμβαίνει, τι γίνεται που πατάτε. Και γενικότερα, ακόμα και στη σχέση σας, ο άλλος σας βλέπει σαν έναν άνθρωπο λίγο θλιμμένο ή λίγο θλιμμένη ή λίγο ότι τελικά δεν μπορεί εκείνος ή εκείνη να σας ικανοποιήσει. Και είναι στενάχωρο και για τον άλλο και για την άλλη. Σας το λέω γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό κλειδί εδώ. Παρ' όλα αυτά όμως το θετικό είναι με υπομονή, με χτίσιμο, με φροντίδα, με θετικά πράγματα, με ευλογίες,
Μήπως μπορέσετε να αλλάξετε λίγο τη ροή και τότε η σελήνη γίνεται ρομαντική. Είναι κάτω από το φως του φεγγαριού. Αλλάζει η ενέργειά της. Δεν γίνεται τόσο σκοτεινή, γίνεται πιο φωτεινή, πιο ρομαντική, πιο ιδιαίτερη και γεμίζει η ψυχή σας γιατί αυτό θέλετε. Πολύ ωραίο, πολύ βαθύ. Ελπίζω να σας βοηθάω και να μην σας μπερδεύω γιατί ναι, κάνουμε τα ερωτικά, αλλά εδώ βγαίνουν όμως πολύ βαθιά και ιδιαίτερα νοήματα. Και ελπίζω να με καταλαβαίνετε, να με πιάνετε που λένε. Αν όχι, δεν πειράζει, για κάποιο λόγο γίνεται και αυτό. Όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Λοιπόν, για να πάμε στον αριθμό 7 λοιπόν. Ιδιαίτερος αριθμός. Δεν θα τον αναλύσω, έχω κάνει βιντεάκια, μπορεί να ψάξετε στο playlist μου, στην Πυθαγόρια αριθμολογία. Υπάρχουν και μέσα στην και μέσα στο βίντεο, στην επεξήγηση του βίντεο, αν πατήσετε υπάρχουν και εκεί τα links. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα. Σύνθεση. Αριθμός 7. Μάλιστα, ένας ακόλουθος κυπέλλων. Τι γίνεται εδώ λοιπόν, ένας μάλιστα υπότης ξυφού και έχουμε και ένα 6 κούπα. Μάλιστα. Εδώ έχουμε καρμικές σχέσεις, οι οποίες περνάνε μέσα από καταστάσεις δύσκολες, περίεργες και ανώριμες. Δεν έχει σημασία η ηλικία. Μπορεί κάποιο να είναι 18, 19, 20, 22, 25 και κάποιο να είναι 40, 45, 50, δεν ξέρω τι. Και σε θέματα του έρωτα, πραγματικά να περνάνε μέσα από διάφορε διαδικασίε που μένει άναυδο καμιά φορά ή άναυδη και λε μα, συγγνώμη, παιδιά είμαστε. Ναι. Γιατί το λέω αυτό, θα σα πω. Θα ξεκινήσω λίγο ανάποδα για να κάνω τη σύνθεση. Ο μάγο δίνει ένα κλειδί. Και αυτό ο μάγο δίνει το κλειδί το 6 κούπα. Το 6 κούπα είναι οι καρμικές σχέσεις, είναι οι ωραίες σχέσεις. Η γλυκιά, η σχέση, η καρμική, ο τόπος συνάντησης, πρέπει να βρεθούμε. Εδώ μιλάμε και για σχέσεις οι οποίες ξεκίνησαν από την ηλικία ή την παιδική, από το δημοτικό ας πούμε, ή στο σχολείο μέχρι την ηλικία του 21ου έτους. Δηλαδή τι εννοώ. Μέχρι, αν είχατε κάνει σχέση μέχρι και το 21ο έτος και είστε ακόμα μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, με οποιοδήποτε τρόπο, με δυσκολίες, με το ένα, με το άλλο, μα συνεννοείς, δεν έχει σημασία, είναι διότι είναι η καρμική σχέση σας. Εντάξει, αυτό σημαίνει. Αυτό είναι το κλειδί σας. Να καταλάβετε ότι η σχέση σας είναι καρμική. Όμως, νάτος ο υπότης ξυφών εδώ, μαζί με το 8 μπαστούνι, στο οποίο το κλίμα εδώ είναι πολεμικό. Στη μέση εδώ. Η σχέση είναι στη μέση εδώ. Πολεμικό κλίμα. Και ο άντρας εδώ ή η γυναίκα, γιατί ο ακόλουθος, γιατί έχει βγει ο ακόλουθος έχει μια ιδιότητα, μια ιδιαιτερότητα στα τάρο. Είναι είτε άντρας είτε γυναίκα. Έχει διπλό ρόλο συνήθως. Γι' αυτό και είναι λίγο η φύση τους είναι λίγο αντρογυναικεία δηλαδή. Δεν σημαίνει ότι είναι σεξουαλικός προσδιορισμός, όχι. Είναι καθαρό προσδιορισμός άντρας ή γυναίκα. Φορά άντρα ή γυναίκα. Εδώ όμως τι γίνεται. Έχουμε εδώ πέρα έναν ακόλουθο και εδώ έχουμε έναν βασιλιά. Εδώ έχουμε έναν ακόλουθο ο οποίος είναι λίγο κεντρικός. Έχει αισθήματα. Είναι μια καλλιτεχνική φύση θα έλεγα. Έχει πολύ μεγάλη διέστηση. Αλλά στα θέματα του έρωτα είναι λίγο ανώριμος. Διότι βουλιάζει στα βάθη του Ποσειδώνα, του ωκεανού αυτού, όπου έχει και σκοτεινιά εκεί. Και μπερδεύει την πραγματικότητα με τη φαντασία. Αυτό είναι δύσκολο. Αυτό είναι δύσκολο. Αν είστε γυναίκα είτε άντρας, αυτό με το οποίο νευριάζετε εσείς για τον σύντροφό σας ή τη σύντροφό σας ή για τον άνθρωπο με τον οποίο ήσασταν ερωτευμένος, είσαστε ή το προσπαθείτε είτε κάνετε, είναι διότι πιάνετε τη σχέση σας καμιά φορά να είναι εκτός πραγματικότητας. Γιατί εντάξει, καλή φαντασία, αλλά χρειάζεται και η πραγματικότητα και μία ανοριμότητα. Μία περίεργη ανοριμότητα. Μία κεντρικότητα, ίσως μία ιδιαίτερη διάσταση, όπου κι εσείς λίγο τη δυσκολεύεστε, ίσως να το προσδιορίσετε. Και λέτε ρε παιδί μου, οκ, τώρα τι σχέση είναι αυτή, πώς είναι αυτή η σχέση, πώς πηγαίνει, πώς εξελίσσεται. Και πολύ τσακωμή εδώ. Πολύ τσακωμή. Πολλές διαφωνίες. Πολεμικό κλίμα καμιά φορά,
Χώνετε εσείς, χώνει και ο άλλος και μπορεί να είναι και η αιτία του τσακωμού σας αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο. Είπαμε, ζούμε καρμικές περίοδοι, είμαστε σε καρμικότητα. Και πού να δείτε τον Οκτώβριο τι έρχεται, τέλος πάντων. Λοιπόν, ο Σεπτέμβριος είναι περίεργος, δύσκολα περίεργος, ζώρικος σε θέματα κυρίως σχέσεων. Εδώ λοιπόν υπάρχει κάτι άλλο. Εδώ μπορεί να υπάρχει ένας περιορισμός της ελευθερίας. Δηλαδή, καταπίεση. Και δεν το αντέχετε. Είτε είστε άντρας είτε γυναίκα. Υπάρχει πολύ καταπίεση. Το κλειδί όμως, το κλειδί, το οποίο βέβαια θέλει δουλειά, γιατί εδώ θέλει δουλειά και από τους δύο, είναι να ξαναθυμηθούμε. Προσέξτε τι θα πω, ότι είναι πολύ σημαντικό. Να ξαναθυμηθούμε, το κλειδί σας είναι να ξαναθυμηθούμε και οι δύο, το λέω έτσι, τα φιλιά μας, τα χαδιά μας, τις αγκαλιές μας, τα γλυκόλογα, την ερωτική, τον ερωτισμό, όλο αυτό το κομμάτι, να το ξαναθυμηθείτε. Πρέπει να έρθει στη μνήμη και των δύο, ώστε να δημιουργήσει ένα θετικό περιβάλλον για να φύγει αυτό εδώ πέρα το δύσκολο. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Να φύγει ο θυμός, η οργή. Η ημερομηνία γέννησής σου λοιπόν αποκαλύπτει για την ερωτική σου ζωή ότι οι γνωριμίες σου ή και η τωρινή σου γνωριμία ή η μελλοντική σου γνωριμία ή γενικότερα γνωριμία έχουν μία καρμικότητα, αλλά χρειάζεται όμως εδώ μία αρκετά θετική προσέγγιση στα θέματα. Διότι αλλιώς μπορεί αυτό το 6, επίσης από 6 κυπέλων, αυτό το 6 μπορεί να γίνει πολεμικό. Είναι ο αριθμός της ειρήνης το 6. Μπορεί να γίνει όμως και ο αριθμός του πολέμου. Και γι' αυτό χρειάζεται μία. Και εδώ με αυτόν υπότι ξυφών, ο οποίος δεν είναι θετική κάρτα, είναι δύσκολη κάρτα και με μία ανοριμότητα εδώ, το θέμα το ερωτικό είναι λίγο περίεργο. Αλλά το κλειδί είναι αυτό εδώ. Αν το καταφέρετε, τότε μπορείτε να φτάσετε σε αυτή εδώ πέρα την κατάσταση. Ναι, μπορεί να φτάσει σε αυτή την κατάσταση. Εφόσον ξεπεράσετε όλα αυτά τα θέματα και αυτά τα προβλήματα. Εντάξει. Ωραία λοιπόν. Πάει και ο αριθμός λοιπόν 7. Να τα μαζέψω. Ιδιαίτερα κλειδιά. Περίεργα κλειδιά. Ερμηνείες όπως βλέπετε με μια ιδιαιτερότητα θα έλεγα εγώ. Γιατί καταλαβαίνω τι ερμηνεύω. Και υπάρχουν, παρόλο που είναι ερωτικό κομμάτι, έχουν μια ιδιαιτερότητα όσον αφορά στη σύνθεσή τους και στη βαθύτητα του νοήματος και του μηνύματος που παίρνετε εσείς. Ελπίζω να σας βοηθάει και να το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε εδώ. Εδώ λοιπόν τι έχουμε. Α, καλό είναι αυτό. Έχουμε δύο μπαστούν. Okay. Ταξίδια, έχετε πάει στον κόσμο. Ω, 7 κυπέλων εδώ. Και εδώ τι έχουμε, 2 ξυφών, μάλιστα. Έλατε εδώ τώρα να δείτε. Με ελπίδα πηγαίνετε στη ζωή. Να τον γνωρίσετε ή να την γνωρίσετε. Εντάξει. Και να συντονιστείτε και νιώθετε ότι συντονίζεστε. Και ότι τα βρίσκετε κάπου. Ο στόχος σας ήταν λοιπόν, το μήνυμα ήταν ξεκάθαρο για εσάς, είμαστε μαζί, γουστάρει ο ένας τον άλλον, προχωράμε. Κάνατε σχέδια, πολλά σχέδια, η φαντασία σας οργίαζε πραγματικά και τον δύο, στο τι θα μπορούσατε να κάνετε εσείς οι δύο, σε πολλά πράγματα, σε σχέδια δηλαδή. Και να όμως που φτάσατε σε ένα δίλημα. Δρόμος ζωής λοιπόν, ο δρόμος πεπρωμένος σας, ο αριθμός πεπρωμένος σας, η ημερομηνία γέννησης για την ερωτική σου ζωή, σου αποκαλύπτει ότι είσαι σε ένα δίλημα. Δεν είναι για πάντα, είναι για το Σεπτέμβριο, έτσι. Είσαι σε ένα ιδιαίτερο δίλημα και επηρεάζεσαι πολύ από τις φάσεις της Σελήνης. Για το μήνα Σεπτέμβριο, λοιπόν, θα δεις νέα Σελήνη και Παντσέλινο που πέφτει, διότι η διάθεσή σου αλλάζει ανάλογα λοιπόν με τις περιπτώσεις. Παίζουν ρόλο βέβαια και άλλοι αριθμοί. Και εδώ βεβαίως τώρα τι γίνεται. Εδώ έχουμε σκέψεις. Γεμίζει το μυαλό σου με σκέψεις μέχρι που θολώνει πραγματικά και δεν μπορείς να αποφασίσεις. Ο μάγος ο θετικός μιλάει εδώ και δίνει το κλειδί και λέει ότι δεν ξέρεις τι να επιλέξεις, τα μάτια σου είναι κλειστά. Τι να επιλέξεις, δεξιά ή αριστερά.
Το νερό όμως πίσω, το βλέπεις το νερό. Το νερό όμως πίσω σου λέει ότι πρέπει να κάνεις. Επειδή έχει νερό, σύννεφα γη, πρέπει να γειωθείς, να πατήσεις τα πόδια σου στη γη, να έρθεις στο εδώ και στο τώρα, που σημαίνει είμαι εδώ παρόν, καταλαβαίνω τι μου γίνεται, παρατηρητικός, παρατηρητική. Χρησιμοποιώ δεύτερο το νερό που είπα, σαν συναίσθημα και, και εναρμονίζω γείωση, νερό, σκέψεις. Αυτά να έρθουν σε μια αρμονία. Αυτά να έρθουν σε μια ισορροπία, σε μια γαλήνη. Και τότε θα σου αποκαλυφθούν πολλά πράγματα. Η σχέση σου όμως αυτή τη στιγμή γενικότερα, εδώ παρόλο που ξεκίνησε με πολλά σχέδια, με πολλή ελπίδα, με πολλή χαρά, με ταξίδια ίσως, με επικοινωνία, με πάθος, δεν ξέρω τι, και κοινά ενδιαφέροντα, εδώ έρχεται και μας τα χαλάει το 7 κούπα. Γιατί το 7 κούπα είναι από τις πονηρές κάρτες. Και το 7 κούπα έχει μέσα, εξαρτάται στην περίπτωση για τον καθένα, φαρμάκι, αντιζηλία, άλλες γυναίκες, πλαστά όνειρα για το χρήμα, ψεύτικοι τίτλοι ή ψεύτικες δονήσεις όπου νομίζουμε ότι μπορούμε να κατακτήσουμε τον κόσμο όλο, έτσι, ή να κάνουμε κάτι κτλ. Ή να χτίσουμε πύργους στην άμμο, που λέμε. Γι' αυτό αυτή η κάρτα είναι από τις ιδιαίτερες περίεργες κάρτες. Και βέβαια εδώ σημαίνει και το άλλο, το φίδι είναι αυτό το οποίο σε έχει ήδη τσιμπήσει, σε έχει ήδη δηλητηριάσει, έχεις γεμίσει τοξικότητα και μπορεί αυτό επίσης να σημαίνει ότι και εσύ γίνεσαι τοξικός ή τοξική στη σχέση μέσα, ή επίσης μπορεί να υπάρχει και κάποιος ή κάποια άλλη στη σχέση εμβόλυμος, ένα τρίτο πρόσωπο. Μπερδεμένη η σχέση εδώ. Γι' αυτό ο μάγος σου λέει, επειδή είναι μπερδεμένα τα πράγματα, το κλειδί που σου δίνει είναι πρέπει να τα ξεκαθαρίσεις. Είτε είσαι άντρας είτε γυναίκα, είσαι σε μια δύσκολη, περίεργη κατάσταση, αλλά το δύο ξυφών όμως, επειδή έχουμε αριθμό 2 και εδώ έχουμε τον αριθμό 2, έχουμε δύο διάρκεια, σημαίνει ο αριθμός 2, προσπαθώ να επικοινωνήσω με το έτερο νήμις. Ή με τον πρώην, ή με τον νυν, ή με τον σύζυγο, ή με τον κόμενο, ή με οτιδήποτε ο καθένας ή η καθεμιά. Δηλώνει δηλαδή ότι πρέπει να βγεις από την... πρέπει να πάρεις αποφάσεις ξεκάθαρες. Η σύνδεση τώρα εδώ πέρα βεβαίως, έτσι όπως βγαίνει, κυρίως εγώ επικεντρώνομαι εδώ, σε αυτά τα χαρτιά τα δικά σου. Τα οποία, αγαπημένα μου, αυτό το οποίο λέει είναι πρόσεχε. Ένα μεγάλο πρόσεχε, λέει. Αυτό θα σου πω. Το κλειδί εδώ έχει δοθεί, εσύ τι θέλεις, εσύ ξεκαθαρίζεις τις θέσεις σου, αλλά εδώ όμως το κλειδί είναι προσέχε πολύ στο συναισθηματικό κομμάτι, διότι εδώ υπάρχει προδοσία. Να σου το πω έτσι. Γενικά τα εφτάρια, και επειδή γενικά τα εφτάρια στα ταρό, η έννοια τους είναι προδοσία. Απόλυτη προδοσία. Γενικά σημαίνει προδοσία. Και εδώ υπάρχουν πολλοί τρόποι για να προδοθείς. Πρόσεξε λοιπόν τις κακοτοπιές. Αυτό είναι το μήνυμα λοιπόν. Η ερωτική σου ζωή, ναι, θέλεις το συναίσθημα, θέλεις την αγάπη, θέλεις τον έρωτα, θέλεις ό,τι ο καθένας ή καθεμία ζητάει εδώ, γιατί εδώ είναι οι επιθυμίες. Πρόσεξε όμως, διότι εδώ υπάρχουν και παγίδες. Πρόσεξε τις παγίδες. Αυτό λέει εδώ. Είναι ξεκάθαρο. Ωραία λοιπόν. Πολύ ωραία. Και πάμε στο επόμενο λοιπόν και τελευταίο αριθμό, που είναι ο αριθμός 9. Σας έχω πει πως το βρίσκουμε, πως βγαίνει δηλαδή, έτσι, μην το ξεχάσετε, βγαίνει προσθέτοντας όλη την ημερομηνία γέννησής μας, ημέρα, μήνα, έτος, έναν προς ένας αριθμός και καταλήγουμε σε έναν ακέραιο, να το πω έτσι, μονό αριθμό, μονός αριθμός. Ερωτική ζωή λοιπόν, τι δείχνει η ημερομηνία γέννησής σου για την ερωτική σου ζωή για το μήνα Σεπτέμβριο. Παίρνετε λοιπόν πολλά κλειδιά εδώ μέχρι στιγμής. Έχετε πάρει πολλά κλειδιά. Έχετε πάρει ωραίες, να το πούμε έτσι, ταροσυμβουλές. Εδώ πέφτουν πολλά πράγματα. Λοιπόν, εδώ γίνεται ένας αχταρμάς. Σας είπα, παίζει ρόλο και η παραμικρή λεπτομέρεια. Θα σας τα φέρω έτσι όπως πέσανε. Εδώ υπάρχουν πολλά μπερδέματα.
Το κύριο μπέρδεμα όμως που υπάρχει, εδώ φαίνεται μια αυτοκράτηρα η οποία δεν φαίνεται το πρόσωπό της, μπορεί να είναι και μια γυναίκα η οποία κρύβεται, ή μπορεί να είναι μια γυναίκα που δεν θέλει να εμφανιστεί και λειτουργεί πίσω από το... από τα πλατό, ας το πω, από τις κουίντες που λένε, δηλαδή στο παρασκήνιο δηλαδή, και εδώ υπάρχει το πέντε πεντάκτημα, το οποίο είναι η μιζέρια, οι δυσκολίες, περίεργη κάρτα, φτώχεια, φτώχεια εννοούμε σε πνεύμα, φτώχεια σε καρδιά, σε συνέστημα, τσιγκουνιά, όχι μόνο από εσάς, και από τον σύντροφο, έτσι. Μια σχέση περίεργη, μια σχέση η οποία παγωμένη, λίγο μπερδεμένη, δεν προχωράει, δεν κάνει. Και βέβαια μια γυναίκα η οποία είναι η αυτοκράτηρα κρυμμένη που έχει χάσει τη δύναμή της. Μήπως, κυρίως εσάς τις γυναίκες λέω τώρα, μήπως εσείς οι γυναίκες που είστε του 9 έχετε χάσει ένα μεγάλο μέρος της δύναμής σας και νιώθετε αβοήθητες, ανήμπορες και λέτε πού να πάω να ζητήσω βοήθεια, δεν ξέρω σε ποιον, σε ποια. Αυτό μου βγαίνει σαν μήνυμα, αυτό σας λέω διαισθητικά καθαρά. Αν σας κάνει κλικ έχει καλώς, αν όχι δεν πειράζει, το αγνοείτε. Και πάμε τώρα να κάνουμε την ανάλυση μας. Μάλιστα, εδώ βγαίνει πάλι μια γυναίκα, βγαίνει μια η μεγάλη ιέρια λοιπόν. Εδώ βγαίνει ένας ιεροφάντης. Μάλιστα, πολλές αλήθειες μπορεί να βγουν στην επιφάνεια. Και μια βασίλισσα ξυφών. Γυναικεία υπόθεση. Οι γυναίκες εδώ έχουν βάλει αυτόν εδώ στη μέση. Κυρίως μπορεί να μιλάει για γάμο εδώ, έτσι. Μιλάμε για σχέσεις, ζευγάρια τα οποία είναι ήδη παντρεμένα, έχουν ήδη σχέση κτλ. Αυτός περιτριγυρίζεται από γυναίκες. Το παίζει θρησκόληπτος, το παίζει πιστός, το παίζει α, ωραία μια χαρά, αλλά κοιτάζει. Ξέρετε ποια είστε εσείς. Ή κάποια από το παρελθόν που τον έχει στοιχειώσει και δεν μπορεί να την ξεπεράσει, ή μια πολύ δυναμική γυναίκα από το μέλλον την οποία τη βρίσκει πολύ ερωτική. Εδώ είναι σαν φάντασμα, εδώ όμως είναι σεξουαλικότητα. Σας το λέω ξεκάθαρα. Εδώ συμπιέζεται ανάμεσα σε δύο θηλυκές ενέργειες αυτός. Το κεντρικό πρόσωπο είναι ο άντρας, έτσι. Μπορεί να αφορά, αν είστε γυναίκα, μπορεί να αφορά το δικό σας το πρόσωπο, στο οποίο όμως υποφέρει αυτός. Είναι στη μέση και υποφέρει. Θα μου πείτε, μα τι υποφέρει. Okay, εντάξει, εκείνος πώς το βλέπει. Η λύση κλειδί, μάλλον το κλειδί που δίνει ο μάγος, είναι η βασίλισσα ξυφών. Λοιπόν, εδώ τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Το κλειδί στη σχέση εδώ είναι ξεκαθάρισμα λογαριασμό. Ένα και ένα κάνει δύο, αγαπητέ μου. Όχι πέντε. Και δεν είναι τυχαίο που έχει βγει και το 5, που είναι και ο ιδιαίτερος αριθμός του μήνα του Σεπτεμβρίου, που το 5 έχει και μια έννοια σεξουαλικής απελευθέρωσης ή εμπειρίας. Εδώ χρειάζεται ξεκαθάρισμα. Αυτή εδώ είναι σαγηνευτική. Ξέρει πως μέσα από το μυστήριό της, έχει ένα μυστήριο αυτή, τον έλκει αυτόν εδώ πέρα. Έχουν βρει ένα κοινό σημείο, έτσι. Ναι, είναι η πνευματικότητα, γιατί είναι δύο πνευματικές κάρτες, αλλά μπορεί να είναι η πνευματικότητα, μπορεί να είναι η επικοινωνία, μπορεί να είναι μέσα από τη δουλειά, μπορεί να είναι μέσα από τον ίδιο χώρο, γιατί εδώ δείχνει ότι είναι και μέσα από τον ίδιο χώρο. Και εκείνος έλκεται. Εκείνο το παίζει σίγανο παπαδιά, να σας το πω έτσι, και εκείνος το παίζει, δεν κάνω τίποτα κι αυτά. Αλλά εσείς εδώ έχετε καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Ειλικρίνεια. Τι συμβαίνει. Μίλα, του δίνεται λόγο, του δίνεται βήμα, αλλά σε θέματα σχέσεων όμως εδώ είναι λίγο περίεργα τα πράγματα. Εδώ υπάρχει επίσης ένας βασιλιάς, ο οποίος είναι στο κεφάλι αυτήν εδώ, είναι στο παρελθόν. Αυτή είχε μπλέξει ίσως και με άλλους ανθρώπους. Τώρα μου βγαίνει αυτό με τη δουλειά πολύ. Από τη δουλειά, όπου αυτός είχε κάποιο τίτλο ή κάποιο... Και αυτός έχει βέβαια, αυτός είναι πιο ισχυρός, αλλά εδώ κάτι γινόταν περίεργο. Εδώ το μήνυμα είναι ξεκάθαρο, πρέπει να είσαι ειλικρινής και η ειλικρίνειά σου είναι η καρδιά σου. Δείτε εδώ τα κλειδιά, τα οποία είναι μέσα από την καρδιά
Που σημαίνει αυτός ο άντρας εδώ πρέπει να είναι ειλικρινής με όλες τις γυναίκες και μάλλον με το τι θέλει να κάνει. Εδώ συνήθως έχουμε λοιπόν τα ζευγάρια τα οποία είναι σε ρόλο τρίτων, έχουν μπει τρίτα πρόσωπα, ας πούμε, τρίτοι άνθρωποι. Το ερωτικό λοιπόν στοιχείο που μιλάει για το μήνα Σεπτέμβριο είναι ξεκαθάρισμα λογαριασμών και αλήθειες. Μία σχέση, οποιαδήποτε σχέση, σε οποιοδήποτε σχέση κατά οποιοδήποτε επίπεδο θα τολμούσα να πω, χρειάζεται ειλικρίνεια. Και εσείς οι γυναίκες είστε πιο ειλικρινείς αυτή τη στιγμή εδώ σε αυτό το στρώσιμο. Για τους άντρες σημαίνει ότι σας αρέσουν δύο γυναίκες, μία γυναίκα η οποία έχει πολύ μυστήριο και μία άλλη γυναίκα η οποία είναι πολύ δυναμική. Πρέπει όμως να αποφασίσετε και να είστε ειλικρινείς. Δεν είναι κακό να βγεις για καφέ, να συναντήσεις ανθρώπους, να μιλήσεις, να κάνεις, εφόσον βέβαια είσαι ελεύθερος ή ελεύθερη, έτσι, και όχι δεσμευμένος, δεσμευμένη. Λοιπόν, ναι, γιατί ενεργειακά αυτό μετά έρχεται και μπουρδουκλώνει τα πράγματα. Πρέπει να είναι ξεκάθαρα εδώ. Το λέει και ο μάγος, έτσι. Συμβόλαια. Αυτά είναι συμβόλαια, ενεργειακά συμβόλαια. Και πρέπει λοιπόν τα πράγματα να είναι ξεκάθαρα. Εδώ μιλάει ξεκαθάρισμα στο θέμα των σχέσεων. Η αριθμή είναι 8, 1, 5 και 2. Πού κολλάει γενικότερα αυτό σε εσάς, σε όλη την ιστορία, με τι συντονίζεστε, αν αυτοί οι αριθμοί κάπου σας κολλάνε ιδιαίτερα κτλ. Ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Εδώ τώρα επίσης υπάρχει ένα άλλο. Εδώ είναι η παντρεμένη, εδώ είναι ο παντρεμένος, ο οποίος δεν έχει πρόβλημα να μπλέξει και να το έχει δίπορτο. Δεν έχει πρόβλημα. Κανένα. Πραγματικά κανένα. Το θεωρεί και φυσιολογικό και παίρνει και πολλή ενέργεια και παίρνει και πολλή δύναμη. Η κρυφή γυναίκα που είναι ιερωμένη και η γυναίκα του η κανονική. Τη θαυμάζει, την αγαπάει γιατί είναι δυναμική, αλλά θέλει όμως και το πονηρό και το σκοτεινό και το ιδιαίτερο. Παίρνει ενέργεια, είναι μια παράξενη, δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε, είναι μια παράξενη ενέργεια που το αρσενικό στοιχείο παίρνει από αυτή τον ερωτισμό, τη σεξουαλικότητα, τη σχέση, το ένα το άλλο. Παίρνει ενέργεια, παίρνει δύναμη, αισθάνεται πραγματικά ευλογημένος. Αλλά είναι σε λανθάνουσα μορφή. Είναι λάθος. Εδώ λοιπόν το θέμα είναι αλήθειες, ξεκαθάρισμα σχέσεων και πού πηγαίνω και το τι θέλω να κάνω. Ωραία λοιπόν, τα μαζεύω και κάνω ένα τελικό κλείσιμο λοιπόν του μήνα στο ερωτικό κομμάτι. Σφραγίζουμε δηλαδή αυτή τη στιγμή το ρίξιμό μας με τρεις κάρτες τελικές για όλους, ισχύει για όλους λοιπόν, για όλους τους δρόμους ζωής, για όλα τα πεπρωμένα. Και πάμε να δούμε. 1. Ισορροπίες. Μάλιστα. 2. Μάλιστα. Λοιπόν, καλά χαρτιά τα οποία μιλούν και μας λένε το εξής. Εξισορροπώ, τα καταφέρνω. Έχει βγει μια βασίλισσα πεντάκτηνο που μιλάει φρόντισε τη σχέση σου. Και έχει βγει και ένας ακόλουθος ή μια ακόλουθος μπαστούνι που σημαίνει έχεις πάντα την ευκαιρία αυτό που επιθυμείς να του δώσεις φλόγα, να του δώσεις φωτιά και δύναμη. Αλλά υπάρχει ένα κλειδί εδώ. Ο μάγος μας δίνει τα κλειδιά εδώ και λέει αυτός ο ακόλουθος έχει τη δύναμη να σου δώσει πάθος, να σου δώσει χαρά, να σου δώσει ερωτισμό, να σου δώσει κρεβάτι που λέει ο λόγος, να σου δώσει εκείνο, να σου δώσει τ' άλλο. Αλλά όμως χρειάζεται ωριμότητα. Όχι σαν όριμα πράγματα. Στα θέματα του έρωτα χρειάζεται μεγάλη ευθύνη και ωριμότητα. Από όλες τις πλευρές. Φροντίδα στον έρωτα, εξισορρόπηση στον έρωτα, διότι πολλές φορές υπάρχουν αντίθετες δυνάμεις και φορτούνες βέβαια, έτσι, γιατί μια σχέση έχει και ευθύνες και φορτούνες. Πού θέλω να πάω με αποφασιστικότητα, τι στόχους θέλω να βάλω και ποια είναι τα κλειδιά του έρωτα. Και όχι, ο μάγος σημαίνει επίσης όχι στην απομόνωση, όχι στην απομόνωση, στον εγωκεντρισμό και όχι επίσης στους εγωισμούς.
Και με αυτό λοιπόν σφραγίζουμε τα κλειδιά μας, σφραγίζουμε λοιπόν το ερωτικό κομμάτι για το μήνα Σεπτέμβριο. Αυτό ήταν λοιπόν για τα ερωτικά, τι δείχνει η ημερομηνία γέννησή σου και την ερωτική σου ζωή για το μήνα Σεπτέμβριο. Ελπίζω να σου άρεσε. Θα το δούμε. Αν σου άρεσε, μπορούμε να το κάνουμε, να το ακολουθούμε κάθε μήνα. Αν δεν σας άρεσε, δεν πειράζει. Μια χαρά, συνεχίζουμε, κάνουμε κάτι άλλο. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Τώρα, αυτό από πού θα βγει. Αυτό θα βγει πρώτα απ' όλα από το εξής. Από τα σχόλια κάτω από το βίντεο. Εννοείται, σχόλια τα οποία βρίζουν, κοροϊδεύουν, κάνουν, παιδιά γεια σας, τα σβήνω, δεν δίνω καν σημασία, δεν μπαίνω καν στον κόπο να απαντήσω, έτσι. Λοιπόν, αν τα σχόλιά σας είναι θετικά, αν επίσης τα σχόλιά σας μπορεί να πείτε και κάποια πράγματα τα οποία να προτείνετε αν θέλετε. Επίσης από τα views, αν τα views είναι ικανοποιητικά, δηλαδή το βίντεο μαζέψει αρκετά views, θα το δούμε αυτό, αυτό θα φανεί δηλαδή, τότε είναι ένα κίνητρο για μένα, είναι ένα πράσινο φως που λένε, να συνεχίσουμε να το κάνουμε και για τον επόμενο μήνα και αλλάζοντας, έτσι. Δηλαδή δεν θα είναι το ίδιο, θα βάζουμε και άλλες κάρτες, θα αλλάξω τις κάρτες, θα βάλουμε κάτι άλλο, θα βάλουμε Lenormand, με την ίδια όμως διαδικασία, μπορεί να βάλουμε κάτι άλλο, κάποιες άλλες κάρτες, μπορεί να βάλουμε Αιγυπτιακές, μπορεί να βάλουμε ιδιαίτερες, τσιγκάνικες, τις Παναγιά στα μάτια. Ή ό,τι θέλετε εσείς. Μπορείτε να γράψετε λοιπόν κάτω από το βίντεο, αν θέλετε, αν σας άρεσε, αν έχετε κάτι να προτείνετε. Και σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσω. Μην ξεχάσετε λοιπόν να κάνετε την εγγραφή σας, να κάνετε το like σας, να κάνετε το καμπανάκι να ενεργοποιήσετε στο όλες οι ειδοποίησεις για να ενημερώνεστε για ό,τι καινούργιο βγάζω. Έλα λοιπόν στην παρέα μας. Να σας ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο και ανανεώμε το ραντεβού μας πάρα πολύ σύντομα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, να περνάτε υπέροχα.